καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί από το Χριστόκυπελο της Ανθούπολης. Λαμίκος, Ζαχαρόπουλος στο Σολομό, Γκαλάς, νούμερο 17 ο Γκαλάς για 2. Νούμερο 5 ο Διονύσης για 2, αστοχή. Επιθετικό rebound, το νούμερο 23 ο Πάλας, αστοχή. Ζαχαρόπουλος στο Σολομό, νούμερο 10 ο Σολομός για 2. Είναι εύστοχος και αυτός. Μεγάλο παιχνίδι από όλη την ομάδα του Big Λαμίκος. Μεγάλο κλέψιμο, μεγάλο καλάθι στα τελευταία δευτερόλεπτα. Καλή αντίπαλη. Καλησπέρα. Δύσκολο παιχνίδι, είμαστε λήψη. Θα παλέψουμε με την δεύτερη θέση και εμείς και βλέπουμε. Τσαπανιούνται, δεν θέλει κανείς να κάνει δηλώσεις μαζί σου. Γιατί έτσι ρε φίλε? Ο εμβληματικός αρχηγός και ο πρόεδρος του συμφωνήσεων. Ποιος είναι ο εμβληματικός αρχηγός? Α, εντάξει. Νόμιζα ότι έλεγες για το Χάρη του Ζαχαρόπουλου, αλλά τίποτα. Χάρης Ζαχαρόπουλος, ο αρχηγός του Big Λαμίκος, στην κάμερα. Τάκης Σολομός, ωραία. Πάμε. Λοιπόν, ένα δύσκολο που εντάξει σήμερα, θα ευχαριστηθούμε. Είναι πολύ δυνατά τα παιδιά. Και τι βγει. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι για το Big Flamingos, μια βαριά ήττα, αλλά έπεται και συνέχεια. Τι δηλώνετε ως εκπρόσωποι της ομάδας? Γιατί έχουμε αργήσει να ξεκινήσουμε, θα αργήσουμε να γυρίσουμε και πότε θα βγούμε. Η οργάνωση είναι πολύ χάλια, πολύ χάλια. Σάββατα και 10 η ώρα. Να δούμε και τον κομπάρσο της ομάδας. Να δείξω το φρονιμίτι μου. Το βλέπατε κορίτσια! Για τις δύο ομάδες. Σολομός για 3 το νούμερο 10. Είναι εύκολο ο Σάκης Σολομός με το νούμερο 10. Κάνει λάθος το νούμερο 10 ο Γιώργος Αδαμόπουλος. Θα κλέψει ο Σάκης Σολομός με το νούμερο 10 για αυτός. Και τώρα Γκαλάς για 2. Αυτό Καρακατσάνης για 2. Θα κοπεί εντυπωσιακά το νούμερο 23 τον Πάλα. Και τώρα Χάρης Ζαχαρόπουλος. Πολύ ωραία άμυνα από τον Πάπη Κολοκοβίνο. Παραδείγμα να κλέψουν οι War Dogs. Νούμερο 5 ο Διονύσης για 2 είναι εύστοχος. Ξανά έρχεται ο Διονύσης νούμερο 5 και rebound. Δεύτερο σειρά. Και τώρα είναι και στο Ζαχαρόπουλος για 2. Είναι εύστοχος και πρώτο καλά στο παιχνίδι. Και στην πρώτη έχουμε μαζί μας και τον Θοδωρή Καρακατσάνη εδώ που έχει χτυπήσει και έχει αποσυρθεί από το γήπεδο. Καλησπέρα Θοδωρή. Νούμερο 0 ο Μπελέρης
για 3. Είναι εύστοχος ο Μπελέρης με το νούμερο. Δεν τα έλαβα. 11, Ψογόπουλος στο 1002, Γκαλάς νούμερο 17 μαζεύει.